Πώς θα πρέπει να αντιμετωπίζει τους ρόλους ο εκπαιδευτής. Ο εκπαιδευτής, όταν αντιλαμβάνεται την ύπαρξη κάποιων ρόλων, καλείται να ενεργήσει ως εξής. Να αναγνωρίσει καταρχάς την ανάγκη της διεργασίας που εκφράζεται. Δεύτερον, να αξιολογήσει, αξιοποιώντας και άλλες ενδείξεις, κατά πόσον η ομάδα πράγματι έχει αυτή την ανάγκη στη δεδομένη φάση της ανάπτυξής της. Για παράδειγμα, αν κάποιο μέλος στα τελευταία λεπτά κάνει πολλαπλές απόπειρες για αστεία, σε σημείο που να διασπάται συνεχώς η προσοχή, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι η ομάδα έχει κουραστεί και έχει ανάγκη για διάλειμμα ή για αλλαγή διαδικασίας. Ενδεχομένως ο εκπαιδευτής να χρειαστεί να ελέγξει αυτές τις αξιολογήσεις του με κάποια δοκιμή ή και ρωτώντας απευθείας τα μέλη. Τρίτον, να παρέμβει αξιοποιώντας τη συμπεριφορά ενός μέλους. Για παράδειγμα, στην παραπάνω περίπτωση του γελοτοπιού, λέγοντας: αυτό από ό,τι φαίνεται και μας το δείχνει συνεχώς ο κύριος Τάδε με τα αστεία του, κουραστήκατε και έχετε ανάγκη για κάτι άλλο. Και να προτείνει την αλλαγή στο πρόγραμμα που θα ξεκουράσει την ομάδα. Σε περιπτώσεις ομάδων με μεγάλο αριθμό συναντήσεων, εάν ο εκπαιδευτής αντιληφθεί ότι ο ίδιος ρόλος επαναλαμβάνεται συνέχεια από το ίδιο πρόσωπο, είναι χρήσιμο να παρέμβει ώστε να εμποδίσει την περαιτέρω παγίωση αυτού του φαινομένου. Μπορεί για παράδειγμα να σχολιάσει ότι ο κύριος Τάδε είναι πάντα πρόθυμος να μας προσφέρει τη διαφορετική σκοπιά και να μας κάνει να αναρωτιόμαστε αν όντως αυτά που συζητάμε είναι στο σωστό δρόμο. Υπάρχει και κάποιος άλλος που προθυμοποιείται να καταθέσει μια διαφορετική, ακόμα και αντίθετη άποψη, μια διαφορετική οπτική γωνία και να συνεχίσει ενθαρρύνοντας την έκφραση αντίθετων απόψεων και των άλλων μελών πέραν του κυρίου Τάδε. Εάν στην πορεία της ομάδας ο εκπαιδευτής διαπιστώσει ότι τα μέλη εναλλάσσονται στους ρόλους και διαφοροποιείται ολοένα περισσότερο τρόπος έκφρασής τους, τότε έχει μία ένδειξη ότι η ομάδα προχωράει καλά και είναι χρήσιμο να το εκφράσει αυτό και στα μέλη, λέγοντας, για παράδειγμα, διαπιστώνω ότι από την πρώτη μέρα μέχρι σήμερα η ομάδα πήρε ιδέες και ενάυσματα διαδοχικά από διαφορετικά μέλη της και αυτό είναι καλό, γιατί έτσι δοκιμάσαμε διαφορετικούς τρόπους προσέγγισης. Ύστερα, γυρίζοντας προς ορισμένα μέλη που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχαν δείξει ιδιαίτερη πρωτοβουλία στο να κατευθύνουν το έργο με δικές τους προτάσεις, μπορεί να τους παροτρύνει να αναλάβουν το ρόλο του ηγέτη του έργου, λέγοντας για παράδειγμα: εσείς δεν μας έχετε δώσει ακόμα δικές σας ιδέες και κατευθύνσεις. Θα θέλετε να προτείνετε κάτι από τη δική σας σκοπιά? Ενίσχυση των μη δημοφιλών μελών. Επίσης, ο εκπαιδευτής, εάν το θέλει, μπορεί να παρέμβει στην κατανομή των ρόλων και της ισχύως μέσα στην ομάδα. Μια τέτοια παρέμβαση είναι ιδιαίτερα επιθυμητή, εάν η εκπαιδευτική του φιλοσοφία δίνει αξία στην ενεργοποίηση όλων των μελών και όχι μόνο των λίγων. Έχει διαπιστωθεί ότι η συμμετοχή των μη δημοφιλών, αδύναμων μελών, ενισχύεται εάν δοθούν σε αυτά κάποια εφόδια. Για παράδειγμα, εργαλεία ή πληροφορίες που είναι σημαντικά για την υλοποίηση του έργου της ομάδας. Τότε αλλάζει προς το θετικότερο η συμπεριφορά των υπόλοιπων μελών προς αυτά και αυξάνει την επικοινωνία που απευθύνεται σε αυτά. Έτσι, ανακατατάσσονται οι ρόλοι με τρόπο που είναι πιο λειτουργικός για το σύνολο των μελών.